Αν ή το γεύση θα ή το γλυκόπικρη. Αν ή το ταξίδι μπορεί να μην είχε επιστροφή. Είναι η ιστορία της καλή μου, σαν τη θάλασσα και η ζωή μου. Μια μπουνάτσα, μια φουρτούνα. Δυστυχώς, αυτή είναι η μοίρα του μηχανικού Σκεύου. Γεια σφουγγάρι, γεια το Μάρι. Άρε Σκεύο, η σκάρτρα του χαρά μου. Πήραμε τα φυλάδια, γινήκα στα τσουρμαρίσματα και σε 3 εβδομάδες σαλπάρουμε για το σφουγγάρι. Λοιπόν, θεμελιό μου, πριν φύγουμε, έχω κάτι να σου πω. Πες μου. Την άλλη Κυριακή θα έρθω με τη μάνα μου να ζητήσω την αδερφή σου, την Καλοντίνα. Ήντα μου λες τώρα. Μα χαρά, ο φίλος μου θα γίνει και αδερφός μου. Τη μια Κυριακή τα Στέφανα και την άλλη το Φεβιό. Καλώς τους! Καλώς ορίσατε! Καλώς σας βρήκαμε. Σεβαστή μου. Νομιζό μου τι χαμπάρια. Δόξα ο Θεός. Πάντα καλά, κόρη μου. Και την κόλλα. Καλησπέρα. Καλώς το. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη που την ευλόγησε ο Χριστός με το δεξί του χέρι. Καλώς όρισατε το παιδί μου. Καλώς το. Σας βρήκα. Λοιπόν, και Νικόλα μου, τόσα χρόνια γειτόνι, ήρθε και ώρα να συγγενέψουμε κιόλα. Ξέρεις και σε ξέρω. Μιλημένα, ξηγημένα, Ήρθαμε να ζητήσουμε το καλοτίνι σας. Χαρά μας νομικιό μου που θα συγγενέψουμε. Ωραία λοιπόν, ας πούμε για τα καλορίζικα. Άντε. Η ώρα καλή. Υγεία. Υγεία. Μακάρι να μην είχε ο Χριστός τόσο γρήγορα Σκεύο. Μόνο μια εβδομάδα είμαστε παντρεμένοι. Αφού είναι αυτή η δύση μας, Καλωτίνα μου. Εσύ ξέρεις καλύτερα από τον πατέρα σου και τον πάππου σου που ήταν στην Αρμύρα. Ναι, Σκεύο μου. Σε 7 μήνες θα είμαστε πάλι μαζί. Φυλάξει πάντα σημάς, καλά ταξίδια και πολλά σφουγγάρια. Έλα βαρκάκια παρμενίζετε, βαρκάκια που πετάτε. Αν δείτε την αγάπη μου, να μου τη χαιρετάτε. Βάρκα μου μπογιά, βάρκα μου μπογιατισμένη, μες στην άλμη βουτυγμένη. Αχι, θάλασσα πόσα δάκρυα έχουν τα κύματα σου. Για τούτο είναι άλμυρα, φαραμάκι τα νερά σου. Θάλασσα βαρύ, θάλασσα βαρύ το κύμα. Σ' αγαπώ, δεν είναι κρίμα. Θεμελή, έλα που σε θέλω. Το πρωί με το πακέτο μου πήρα το γράμμα της Καλωτίνας. Κράτα, αδερφέ μου. Θα κάνω τώρα το τελευταίο βούτσο και θα το διαβάσουμε μαζί το βράδυ. Θα το φυλάξω, αδερφέ μου.
της μηχανής το φορέμα θα το μαλάματώσω για να μπει το κόρμακι σου, ίσως και το γλιτώσω. Αχ, μες στα πετρωτά, μες στα πετρωτά, μες στα πετρωτά μια χρυσοπέρδικα πετά. Πετρωτά, μες στα πετρωτά, μες στα πετρωτά μια χρυσοπέρδικα πετά. Αγαπημένη μου Σκεύα, όλοι είμαστε καλά. Και η μητέρα σου και το ίδιο εύχομαι και για σένα και τον αδερφό μου. Έχω ένα ευχάριστο νέο. Σε λίγους μήνες θα γίνεις πατέρας. Σου στέλνω σίκα, μια ζεστή φανέλα και κουλούρες. Σε σκέφτομαι και σε αγαπώ. Μάνα, είτε από σου βουνάφτας. Ο Θέμελης. Ο Σκέφος. Ο Σκέφος μου, μάνα. Μην κλείσει το παιδί μου. Μην κλείσει το παιδί μου. Μάκαμος. Μην κλείσει το παιδί μου και έχεις το μωρό μέσα σου. Αχ, ο μισεμός είναι καημός, το κατεφωτικό. Άγιε μου Νικόλα, δώσε μας δύναμη. Ο γαμπρός χασμένος και τώρα ο γιος μου πιασμένος. Αχι, και το καλό όρισατε μαρούλι, είναι χαρά μεγάλη. Λοιπόν, παιδιά μου, αυτή είναι μια δύσκολη στιγμή για μένα. Θα σας δείξω το χορό του μηχανικού, ο οποίος είναι εμπνευσμένος από όλους τους δίδυς που πιαστήκανε από την Όσο, όπως ο θείος μου ο Θέμελης. Έλα και μου πάμε μαζί μας. Κοιμήσου χαϊδεμένο μου, κοιμήσου νιώ φεγγάρι, να μεγαλώσεις γλιωρείς, να πάει στο σφουγγάρι.